Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Υγεία και Δεξία. Σήμερα φιλοξενούμε το Διευθυντή Ορθοπαιδικό Χειρουργό και Τραυματολόγο, Δόκτωρ Αντώνη Θεοδωρίδη, ο οποίος θα μας μιλήσει για την πρόστια γοναλγία και μάλιστα αυτό είναι το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Καλησπέρα σας γιατρέ, σας ευχαριστούμε και πάλι που είστε μαζί Καλησπέρα. μας. Να είστε Είναι καλά. ένα ευρύ θέμα η πρόστια γοναλγία και έπρεπε να το κάνουμε σε δύο εκπομπές που να μπορέσουμε να καλύψουμε αρκετά σημαντικά θέματα και πολύ ωραία μας τα λέτε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση ξανά. Να είστε καλά. Θα ήθελα να μιλήσουμε, αν είναι εντάξει, για τους παράγοντες που συμβάλλουν στην σταθερότητα της επιγονατίδας. Μάλιστα, εδώ έχω ξανά ένα πρόπλασμα του δεξί γόνατος και να θυμίσουμε ότι αυτή εδώ το κογαλάκι μπροστά είναι η επιγονατίδα, η οποία κεντρίζεται στο μυρό οστό, στην τροχηλία, η οποία τροχηλία έχει μια κοιλάδα κεντρικά και πλευρικά είναι κάτι βουναλάκια. Ουσιαστικά για την σταθερότητα της επιγονατίδας υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες, τις οποίες μπορούμε να κατηγοροποιήσουμε στους στατικούς παράγοντες και στους δυναμικούς παράγοντες. Στατική δηλαδή είναι η ιδιομορφία της ανατομίας, η μορφολογία του οστού, των συνδέσμων, των τενών και οι δυναμικοί παράγοντες είναι το πώς κινούμαστε, το πώς κοντρολάρουμε τους μυς, τι δύναμη έχουμε. Άρα, κατά την κίνηση, τι σταθερότητα έχουμε στην επιγονατίδα. Αρχίζουμε με τους στατικούς παράγοντες. Ο πρώτος, όπως είχαμε πει ανατομικά, είναι ότι η επιγονατίδα, όπως βλέπουμε από εδώ, δεν είναι επίπεδη, αλλά είναι σαν ένα σκάφος, το οποίο έχει κάνει ένα είναι βαθύ κεντρικά και μπαίνει μέσα στην τροχηλία. Άρα, ο πρώτος παράγοντας είναι η μορφολογία της επιγονατίδας και της τροχηλίας, η οποία παρέχει οστική σταθερότητα στην πλάγια κίνηση, άρα κεντρίζει την επιγονατίδα. Και είπαμε ότι στο προηγούμενο συνέδριο ότι η επιγονατίδα μπαίνει μέσα στις τροχηλίες περίπου 30 μοίρες κάμψης. Γι' αυτό και όταν κάνουμε πιο βαθύ κάθισμα, είναι σχεδόν αδύνατο να φύγει η επιγονατίδα από το κέντρο του γόνατος. Άρα, ένας στατικός παράγοντας είναι η μορφολογία και της επιγονατίδας και την αντίστοιχο της τροχηλίας. Ο άλλος παράγοντας είναι σύνδεσμοι. Υπάρχει ένας σύνδεσμος που πάει από την έσω πλευρά της μυρού οστού, που είναι ο έσω επικονδυλίτιδα, εδώ πέρα, και έχει ένα σύνδεσμο πολύ λεπτό που πάει και μετά στην εσωτερική πλευρά της επιγονατίδας. Αυτός εδώ ο σύνδεσμος που πάει από εδώ μέχρι εδώ ουσιαστικά παρεμποδίζει η επιγονατίδα να πάει στην εξωτερική πλευρά. Η περονή είναι εδώ, αυτό είναι το έξω μισό. Φανταστείτε όταν ο ασθενής στέκεται εδώ πάνω το κεφάλι του και το αριστερό του γόνατο είναι από εδώ. Άρα αυτή εδώ είναι η εξωτερική πλευρά, αν κάνουμε μια κάθετη γραμμή, αυτή είναι η έξω πλευρά και αυτή είναι η έσω πλευρά. Και πιο πολλές φορές που έχουμε πρόβλημα με την περονή πάει προς την έξω πλευρά. Άρα έχουμε αυτό εδώ το σύνδεσμο, μετά έχουμε και την μορφολογία, το πώς βλέπουμε τον ασθενή και αν τα κάτω του άκρα είναι σωστά ευθυγραμμισμένα. Αυτό τι σημαίνει, ότι αν τραβήξουμε μια γραμμή από το κέντρο του ισχύου στο κέντρο του αστραγάλου, πρέπει να πάει στο κέντρο του γόνατος. Εάν υπάρχει ρεπογωνία, που σημαίνει ότι το γόνατο πάει στην εξωτερική πλευρά σε σχέση με τον αστράγαλο, ή βλεσογωνία που είναι το ανάποδο και το γόνατο πάει προς το κέντρο, κεντρική γραμμή του σώματος και ο αστράγαλος στην εξωτερική πλευρά, σημαίνει ότι η επιγονατίδα λόγω του μηχανικού άξονα θα ακολουθεί το μηχανικό άξονα. Άρα στην βλεσογωνία η επιγονατίδα πηγαίνει προς τα έξω, που είναι σημαντικό έβριμα γιατί πιο πολλές φορές πάει προς τα έξω. Μετά έχουμε και τους μυς που συνδέουν τον πυγονατιδικό τέντα και τον τέντα του τετρακεφάλου, που αν έχουν θέμα και αυτό επηρεάζουν τη λειτουργία της επιγονατίδας,
Ένα άλλο σημαντικό έβριμα είναι το πόσο ψηλά ή χαμηλά είναι η επιγονατίδα σε σχέση με το γόνατο. Υπάρχουν παθήσεις που λέγεται patella alta, που είναι λατινικά για ψηλή επιγονατίδα, άρα η επιγονατίδα είναι πιο κοντά στο ισχύο παρά προς τα κάτω. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι ουσιαστικά όταν λυγίζει το γόνατο θα αργήσει η επιγονατίδα να μπει μέσα στην τροχηλεία. Αυτό στο πατέλα alta είναι ένα πολύ σημαντικός παράγοντας αστάθειας της επιγονατίδας στις πρώτες μοίρες της κάμψης. Είπαμε ότι στις πρώτες μοίρες της κάμψης έχουμε αυτό το σύνδεσμο που λέγεται medial patellofemoral ligament, medial γιατί είναι εσωτερικά, patellofemoral γιατί συνδέει τα δύο στα ligament, που στα ελληνικά είναι ο έσω επιγονατιδημιεριαίος σύνδεσμος. Αυτός ο σύνδεσμος είναι σημαντικός από το 0 που είναι το ίσιο μέχρι περίπου 30 μοίρες. Όταν όμως έχουμε πατσάλα alta, παίρνει πιο πολλές δυνάμεις αυτός ο σύνδεσμος και λειτουργεί πιο πολύ γιατί αργίζει να μπει η επιγονατίδα μέσα στη τροχηλεία που παρέχει μετά οστική σταθερότητα. Όπως έχουμε και την μορφολογία που μας επιτρέπει αυτή την οστική σταθερότητα, έχουμε και την δυσπλασία. Μερικές φορές γεννιόμαστε με σχήμα οστού που δεν συμβάλλει στη σταθερότητα. Και αυτό λέγεται δυσπλασία. Είναι εκγενετής, δεν είναι κάτι που έγινε μετά από τραύμα, εκγενετής, γεννήθηκε έτσι. Και βλέπουμε ότι είτε η επιγονατίδα που αντί να είναι δε, μπορεί να είναι είτε επίπεδη ή ακόμα και παντελώς κυκλική, σφαιρική μάλλον, ή η τροχηλεία που αντί να έχει την κοιλάδα, την κεντρική με τα ουναλάκια αριστερά και δεξιά, μπορεί να είναι επίπεδη ή ακόμα και το ανάποδο, να έχει παντελώς σφαιρική πάνω μπάλα, που αυτό εξακολουθεί ότι η επιγονατίδα πάντα θα είναι έξω. Και υπάρχουν δυστυχώς ασθενείς που λόγω της δυσπλασίας, δυσμορφίας αυτής της άρθρωσης, η επιγονατίδα είναι μονίμως έξω. Όταν είναι έξω, λέγεται εξάρθρωση επιγονατίδας. Και αυτά αρχίζουν και είναι τα πιο δύσκολα περιστατικά. Αυτοί είναι πάνω κάτω οι στατικοί παράγοντες και οι δυναμικοί παράγοντες. Οι δυναμικοί παράγοντες είναι πώς κοντρολάρουμε το γόνατό μας κατά την κίνηση. Πώς είναι η τεχνική μας. Αρχίζουμε από τον κορμό. Ο κορμός είναι το μέρος του σώματος από τους ώμους μέχρι τη λεκάνη. Και είναι τα θεμέλια, στα οποία συνδέονται τα άνω και τα κάτω άκρα. Εάν ο κορμός είναι αδύναμος, τότε τα θεμέλια δεν είναι τόσο δυνατά. Γιατί για να έχουμε την κίνηση που περπατάμε, που τρέχουμε, που διδάμε, προσγειωνόμαστε, για να κάνουμε αυτές τις κινήσεις πρέπει τα θεμέλια να είναι γερά. Ιδάλλως βουλιάζουν και μετά μετατρέπονται σε δονήσεις και σε κλίσεις μη σωστή ευθυγραμμισμένες κάτω άκρα όταν προσγειωνόμαστε ή όταν πηδάμε, όταν τρέχουμε. Άρα ένα μέρος που μετά θα δούμε που είναι σημαντικό για να βελτιώσουμε είναι και ο κορμός. Η δυναμική επίσης είναι και η πίσω αλυσίδα, στις οποίες στις γυναίκες βλέπουν συγκριτικά αδύναμος με την μπροστινή αλυσίδα. Τι σημαίνει αυτό? Η μπροστινή αλυσίδα είναι οι μύες στο μπροστινό μέρος του γόνατος. Κλασικά είναι ο τετρακέφαλος. Ο πίσω αλυσίδα είναι οι μύες στο πίσω μέρος του γόνατος, που είναι, αρχίζουμε από πάνω, η ραχιαία μύες, το πίσω μέρος της μέσης, η γλουτιαία μύες, η οπίστη μοιραία και η γάμπα. Ο κορμός, τον εξήγησαμε, η ραχιαία κάνει για την ορθοστασία και για την έκταση της μέσης. Η γλουτιαία μύες όμως πάρα πολλές φορές δεν αντιμετωπίζονται σωστά και όμως συμβάλλουν πάρα πολύ στη σταθερότητα του γόνατος. Και αυτό θα το εξηγήσουμε πιο μετά για το πώς μπορούμε να το διαχειριστούμε με τη σωστή φυσιοθεραπεία. Αλλά αυτοί είναι οι δυναμικοί παράγοντες του οποίοι συμβάλλουν στην σταθερότητα του γόνατος και ο οποίος οφείλει να κατανοεί, να έχει γνώση και εμπειρία ο ορθοπαιδικός για να καταλάβει αν αυτοί και ποιοι ακριβώς συμβάλλουν στο πρόβλημα που έχει ο ασθενής για την prostεγοναλία. Πάρα πολύ ωραία, γιατρέ, σας ευχαριστούμε. Και ποιες είναι οι αιτίες, θα λέγατε, και διάφορες παθολογίες που προκαλούν την πρόσθια γοναλγία, γιατρέ?
Άρα, είπαμε ότι η πρόστια γοναλγία είναι μια ομπρέλα που Μμ. περιγράφει, που συμπεριλάβει όλες τις αιτίες που προκαλούν πόνο στο μπροστινό μέρος του γόνατος. Και ένας παράγοντας, ένα πολύ σημαντικός παράγοντας, ιδιαίτερα στους νέους, είναι η αστάθεια επιγονατίδας. Αστάθεια σημαίνει ότι αντί η επιγονατίδα να πηγαίνει και να είναι στο κέντρο του γόνατος καθώς είναι ίσιο και γύρει στο γόνατο, η γονάτα μπορεί να αρχίσει να πηγαίνει πλευρικά, side to side. Και αυτή η πλάγια εκκίνηση προκαλεί τριβή στο ανθικό χόντρο. Άρα ένας λόγος προσδοκίας είναι η αστάθεια και μπορεί είτε να το νιώθει ο ασθενής ότι φεύγει, είτε μπορεί να έχει όντως φύγει προκαλώντας εξάσωση επιγονατίδας. Μερικές φορές όμως δεν νιώθει ότι θα φεύγει ή έχει αστάθεια, αλλά νιώθει πόνο. Και είναι επειδή υπάρχει μικροκινήσεις αριστερά και δεξιά που είναι υποκλινικές. Δεν το καταλαβαίνει ο ασθενής, αλλά είναι η αιτία που προκαλεί τον πόνο. Ε, Άλλο είναι οι τένοντες. Πρόβλημα με τους τένοντες. Έχουμε τον τένοντα του τετρακεφάλου που είναι στο πάνω μέρος της επιγονατίδας και τον τένοντα της επιγονατίδας που είναι στο κάτω μέρος της επιγονατίδας. Και υπάρχουν παθήσεις που λέγονται τενοντοπάθειες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι σαν να παίρνουν ένα μαχαίρι μικροσκοπικό και αρχίζουμε και κάνουμε μικροτομές. Δεν κόβουμε όλο το τένοντα, αλλά κάνουμε ζημιά εντός της αρχιτεκτονικής του τένοντα που το έχουμε δει και το έχουμε αποδείξει σε μικροσκόπιο, αλλά δεν είναι οπτικό. Δεν είναι ότι μπορούμε να το δούμε και βλέπουμε τις ρογμές. Αλλά υπάρχουν μικρορογμές, το οποίο αποδυναμώνει τον τένοντα και επειδή συνεχίζει να αθλείται, να κινείται, τραβιέται αυτός ο τένοντας και πονάει, προκαλεί πόνο. Και είναι ένας από τους πολύ συχνούς παράγοντες που κόβονται καριέρες πρωταθλητών ή αθλητών λόγω τεροντοπάθειων. Και εκεί είναι πολύ συχνά υπάρχει ανισορροπία στη δύναμη. Τους μπροστινούς μυς με τους πίσω μυς. Άρα γι' αυτό η σταθερότητα της επιγονατίδας είναι πολύ σημαντική και για τους απλούς κατά την κίνηση και για τους αθλητές και τους πρωταθλητές για να μην πάθουν ζημιά και αναγκαστούν να κόψουν την καριέρα τους πρόωρα. Καθώς υπάρχει αστάθεια επιγονατίδας, σημαντικό είναι εδώ πέρα πίσω από την επιγονατιδικό τένοντα υπάρχει λίπος. Λέγεται Hoffa's-Fat. Υπάρχει το λίπος σε όλους μας. Ψηλός, λιγνός, άνδρας, γυναίκα, σε όλους. Ανεξαρτήτως φύλου και οτιδήποτε μορφίας. Αυτό το λίπος όμως έχει πολλά νεύρα και πολλά αγγεία. Και όταν η γονατίδα αρχίζει και παίζει αριστερά-δεξιά, τραβάει το λίπος και πιέζεται στον κόνδυλο. Στον κόνδυλο εδώ πέρα. Και επειδή έχει πολλά αγγεία, αρχίζει και μπαίνουν ίνες και αυτό προκαλεί και πόνο, αλλά είναι και ο πιο συχνός και ο κύριος λόγος που πολλοί ασθενείς έρχονται στον ορθοπαιδικό και λένε «Γιατρέ, όταν περπατάω ή ιδιαίτερα όταν κατεβαίνω σκάλες, ακούω ήχους». Λες και παίζει όρχιστρα. Αυτός ο ήχος που ακούμε όταν περπατάμε ιδιαίτερα στις σκάλες που βάζουμε μεγαλύτερα φορτία στην επιγονατίδα, είναι επειδή αυτό το λίπος έχει ερεθιστεί και πιέζεται στο κόκαλο. Και αυτό προκαλεί ήχο. Αυτό είναι σαν κλικ, γιατρέ, δηλαδή ο ήχος, τι είδος ήχος είναι? Είναι απλώς όταν προστατεύουμε κάποια εύθραυστα πράγματα και έχει αυτές τις μικρές μπαλίτσες που σε νάιλον που Ναι, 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 ναι. είναι σαν να σπάμε Μάλιστα. αυτές τις σκάλες. Ναι. Είναι μικρό ήχο και κάνει καράτσα κρούτσο. Έτσι. Αυτός ο ήχος που είναι πολύ κλασικός όταν ανεβοκατεβαίνουμε σκάλες είναι αυτός φλεγμονής εδώ πέρα πίσω. Δεν είναι λόγω της μπορεί να υπάρχει και ζημιά στο χώρο, αλλά δεν είναι από τη ζημιά του χώρου που ακούμε αυτόν τον ήχο. Και δεν σημαίνει, ιδιαίτερα στους πιο νέους, συνήθως δεν υπάρχει ζημιά στο χώρο, αλλά υπάρχει αστάθεια επιγονατίδας. Είναι η κύρια αιτία και δευτερεύον είναι λόγω του φλεγμονής στο λίπος εδώ πέρα και της σκλήρυνσης του λίπου εδώ πέρα. Άλλες αιτίες για πρόσθετη γοναλγία, υπάρχει κάποια παθολογία που λέγεται όσκο του Σλάτσερ. Όσκο του Σλάτσερ είναι εδώ πέρα στο κνημαίο κύστομα στους έφηβους. Πολλοί έφηβοι, ιδιαίτερα τα αγόρια που είτε τρέχουν είτε κάνουν
αθλήματα που έχουν πολλά άλματα και προσγειώσεις, μπάσκετ, ποδόσφαιρο, βόλεϊ, αρχίζουν και πονάνε εδώ πέρα. Και εδώ πέρα έχουμε επιφυσιακή πλάκα. Είναι πλάκα που μεγαλώνει το οστό και είναι πιο αδύναμο, γιατί έχει μόνο χόνδρο και δεν έχει ασβέστη. Το ασβέστη είναι που μας δίνει τη δύναμη στα οστά μας. Και αυτό το συγκεκριμένο μέρος που είναι φυσιολογικό και normal, δεν έχει ασβέστιο. Γιατί μπαίνει ασβέστιο μόνο όταν σταματήσει να μεγαλώνει το παιδί. Αυτή η πάθηση είναι πολύ κλασικά στους έφηβους, γιατί υπάρχει αυτή η επιφυσιακή πλάκα που έχει μόνο χόνδρο και δεν έχει ασβέστιο, και επειδή τραβιέται, το κάνουν τα άλματα και εδώ τραβιέται από τον τετρακέφαλο το πνημείο κέρθημα προς τα πάνω, υπάρχει η πλάκα εδώ πέρα, που είναι σε αυτή την κατεύθυνση, επειδή το τραβάει, πονάει. Και κλασικά όταν σταματήσει να μεγαλώνει το παιδί και κλείσει αυτή η πλάκα και μπει ασβέστιο, σταματάει ο πόνος. Αλλά μπορεί να του παρέχει, να του δημιουργήσει ένα καρούμπαλο. Μερικές φορές στους ενήλικες εδώ πέρα βλέπουμε ένα εξόγκωμα. Και ο λόγος είναι ότι παλιά, καθώς μεγαλώνουν, είχαν αυτή την πάθηση ως κουτσλάτσα. Συνήθως αυτό είναι η συντηρητική αγωγή, όπως αποφεύγουμε τις έντονες δραστηριότητες και κάνουμε καλύτερη δυνάμωση της πίσω αλυσίδας. Αυτή είναι η αντιμετώπιση. Υπάρχουν επίσης και άλλοι αιτία πόνου στον μπροστινό μέρος της κνήμης, είναι φθορά της, φλεγμονή της λαγωνοκνημίας. Η λαγωνοκνημία είναι μια ταινία σφιχτή που πάει από τη λεκάνη μέχρι εδώ πέρα στην κνήμη, και αν ερεθιστεί εδώ προς και εξωτερικά στο γόνατο, κλασικά σε αυτούς που κάνουν πολύ ποδήλατο, τρέχουν ανηφόρες πολύ, το παθαίνουν αυτό. Άλλο είναι οραγονοθυλακίτιδα, bursitis, φούσκωμα, δηλαδή αυτοί που γονατίζουν, μπορεί να προκαλέσει πνευμονή σε κάποια φουσκάλα εδώ πέρα που είναι γύρω από το γόνατο. Και το τελευταίο για τους ηλικιωμένους, μετά από πολλά χρόνια, είναι αθρίτιδα. Αθρίτιδα πίσω από την επιγονατίδα είναι δυστυχώς το τελικό αποτέλεσμα πολλές φορές χρόνιας αστάθειας της επιγονατίδας, που πάει αριστερά και δεξιά επιγονατίδα και εκδηλώνεται με πόνο στο μπροστινό μέρος του γόνατος. Πολύ ωραία, γιατρέ, σας ευχαριστούμε, και τώρα νομίζω μας έμεινε και λίγος χρόνος να μιλήσουμε για την θεραπεία. Ποιες θεραπείες υπάρχουν, πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό το πρόβλημα? Η πρόσθετη αγωναλία, όπως προσπάθησα να εξηγήσω, έχει πολλές αιτιολογίες. Η αντιμετώπιση της πρέπει να γίνει από έναν όχι μόνο ορθοπαιδικό εξειδικευμένο στα γόνατα, αλλά κάποιον που είναι εξειδικευμένο στην επιγονατιδομοιραία άρθρωση, patellofemoral joint, που δηλαδή είναι η άρθρωση μεταξύ της επιγονατίδας και του μυρούστου, που δεν είναι εύκολη, ούτε εύκολη στην κατανόηση του προβλήματος, και υπάρχουν fellowships, υπερεξειδικεύσεις, που εστιάζονται εξ ολοκλήρου για αυτό το πρόβλημα. Άρα δεν είναι για όλους τους ορθοπαιδικούς αυτή η συχνή αλλά δύσκολη αντιμετωπίσιμη παθολογία, αλλά σε γενικές γραμμές είναι ο ορθοπαιδικός να κατανοήσει ποια ακριβώς είναι η αιτία, είτε είναι στατική λόγω κακής μορφολογίας οστών, ευθυγράμμιση των κάτω άκρων, και μετά αν υπάρχει πρόβλημα στην δυναμική, δηλαδή κατά τη τεχνική στην κίνηση, έτσι ώστε να του παρέχει το ασθενή ένα εξειδικευμένο, δηλαδή φυσιοθεραπεία, που βελτιώνει την ισορροπημένη δύναμη γύρω από όλο το κάτω άκρο και τον κορμό, να βελτιώσει την ισορροπία του στατικά και δυναμικά. Και αυτό πρέπει να γίνει ανάλογα με τον ασθενή. Αλλά σε γενικές γραμμές σημαίνει ενδυνάμωση του κορμού, ενδυνάμωση των γλουτιαίων μειών, δηλαδή του ποπού, που οι γλουτιαίοι μυς κάνουν 3 κινήσεις. Είναι η απαγωγή, δηλαδή αν εδώ είναι λεκάνη, αν εδώ είναι λεκάνη και εδώ είναι τα κάτω άκρα, η απαγωγή είναι φέρνουμε το πόδι προς τα πλάι. Είναι η έκταση, που σημαίνει το πόδι προς τα πίσω,
Και είναι και η έξω στροφή. Γυρίζουμε δηλαδή το γόνατο προς τα έξω. Αυτές οι τρεις κινήσεις συμβάλλουν πολύ έτσι ώστε το γόνατο να παραμείνει κεντρισμένο κάτω από το ισχύο. Πολύ παλιά, πριν 30 χρόνια, και είναι πολύ ξεπερασμένη ε, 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 πολύ ξεπερασμένη προσέγγιση στην prostεγοναλγία είναι έχουμε πρόβλημα στο γόνατο, η πόλος προς το μέρος του γόνατος, κάνουμε τετρακέφαλα, ασκήσεις του τετρακεφάλου. Ο τετρακέφαλος είναι σημαντικός για την υγεία και τη σταθερότητα του γόνατος. Στην prostεγοναλγία και τις περισσότερες περιπτώσεις προβλήματος του γόνατος είναι πιο χαμηλά. Ο κορμός είναι νούμερο 1, ο gluteus μυς είναι νούμερο 2, μετά είναι ο πίστη μοιραία και μετά είναι ο τετρακέφαλος. Εάν πολλές φορές όμως δυστυχώς παραμείνουμε μόνο στο τετρακέφαλο και ξεχάσουμε όλους τους άλλους, δεν θα δούμε βελτίωση. Και ας λέει ο ασθενής, ναι, γιατρέ, έχω κάνει χρόνια και χρόνια φυσιοθεραπεία και δεν βρήκα θετική εξέλιξη. Άρα βελτιώνουμε πιο πολύ την δυναμική, τα δυναμικά προβλήματα στον ασθενή με τη σωστή φυσιοθεραπεία. Εάν όμως υπάρχει προβλήματα στατικά, δηλαδή δυσμορφολογία ή έχει πάθει ρήξη έσω MPFL, ο έσω επιγονατιδημιουργία, ο συνδυσμός, τότε πρέπει να πάμε προς το χειρουργείο. Και το χειρουργείο είναι ανάλογο με πού είναι το πρόβλημα. Εάν κάποιος έχει πάθει συχνή εξάρτηση της επιγονατίδας που πάει προς τα έξω, εξυπακούεται ότι αυτός ο σύνδεσμος θα έχει τεντωθεί και θα έχει σπάσει. Άρα υπάρχει χειρουργείο που παίρνουμε ένα οπίσι μοιραία τένοντα, τον αγκιστρώνουμε στο μοιραίο οστό, το αγκιστρώνουμε στην εσωτερική πλευρά της επιγονατίδας και παρέχουμε το καινούριο σύνδεσμο έτσι ώστε να μην φεύγει η επιγονατίδα προς τα έξω. Εάν υπάρχει όμως δυσπλασία της τροχηλίας, εδώ είναι επίπεδη, η τροχηλία είναι επίπεδη ή έχει τα ρομπαλάκι προς τα έξω, τότε είναι ακόμα πιο περίπλοκο χειρουργείο που λέγεται τροχιλοπλαστική. Ουσιαστικά είναι με ανοιχτή τομή στο χειρουργείο και σκάβουμε την αρθρική επιφάνεια πάνω προς τα κάτω, την σκάβουμε, τη σηκώνουμε, μετά σκάβουμε περαιτέρω το κόκαλο για να κάνουμε την κοιλάδα κεντρικά και να ξαναφτιάξουμε αυτή τη μορφολογία, κεντρικά βάθος και βουναλάκια αριστερά-δεξιά και μετά ξανακολλάμε την αρθρική επιφάνεια, το γόνατο πίσω. Αυτά είναι περίπλοκα χειρουργία μόνο για πολύ εξειδικευμένους ορθοπαιδικούς. Ένας άλλος παράγοντας που είχαμε μιλήσει είναι για την επιγονατίδα. Αν η επιγονατίδα είναι πολύ ψηλά, τσάλα alta. Εάν η επιγονατίδα είναι πολύ ψηλά, που σημαίνει ότι θα κεντριστεί μέσα στην τροχηλία αργά, είναι ένας σημαντικός παράγοντας αστάθειας της επιγονατίδας, ο μόνος τρόπος να ουσιαστικά πρέπει να μεταφέρουμε την επιγονατίδα προς τα κάτω είναι με οστεοτομία του πνημείου και στόματος. Αυτό το καρουμπαλάκι μπροστά εδώ, θα πρέπει να κόψουμε το κόκαλο εδώ, μεταφέρουμε κάτω και μετά βάζουμε πλάκες και βίδες. Λέγεται οστεοτομία αυτού του μέρους και είναι πολύ αποδοτικό στα χέρια κάποιου εξειδικευμένου. Αυτά είναι σε πολύ συνοπτικά και έχουμε κάποια ποσοστά επιτυχίας για τη χειρουργική επέμβαση. Εξαρτάται φυσικά και από το άτομο, έτσι. Εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Στα χέρια κάποιου εξειδικευμένου έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα. Το θέμα είναι εάν γίνει μόνο χειρουργείο, χωρίς το ανάλογο πρόγραμμα αποκατάστασης, που είναι αυτή τη δυναμική βελτίωση, δεν θα έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Και τα ποσοστά επιτυχίας αυξάνονται όταν έχουμε κάνει ένα σωστό χειρουργείο ανάλογα με την σωστή αιτία που θα διαγνώσει ο ορθοπαιδικός, να έχουμε τον ακατάλληλο φυσιοθεραπευτή και μαζί με τον ασθενή που θα θέλει και εκείνος τη συνεργασία και την επίβλεψη και από τον ορθοπαιδικό και από τον φυσιοθεραπευτή για να έχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Φυσικά, θαύματα μερικές φορές δεν μπορούν να γίνουν γιατί το έχει αμελήσει τόσο πολύ και έχει προκαλέσει μεγάλη φθορά στην επιγονατίδα από πίσω. Εάν έχει φτάσει στο τελικό στάδιο και έχει φάει όλο το χόντρο, μετά δυστυχώς
αλλά θα αναγκαστούμε να πάμε προς αρθροπλαστική μόνο της επιγονατιδομεριαίας άρθρωσης, που είναι ξεχωριστή, είναι άλλο πράγμα από την ολική αρθροπλαστική, αλλά είναι ένας τύπου αρθροπλαστικής που κάνουμε στο τελευταίο στάδιο αν έχει στάρει όλο ο ανθρικός χόνδρος στο μυρώστο και στην επιγονατίδα. Αυτό είναι το τελικό στάδιο. Γι' αυτό υπάρχουν πολλά διαφορετικά χειρουργία που μπορούμε να κάνουμε στους πιο νέους που ανέφερα, για να αποφύγουμε ή τουλάχιστον να καθυστερήσουμε την εξέλιξη που θα έχει εάν δεν βελτιώσει την σταθερότητα στην επιγονατίδα και την αιτιολογία του προβλήματος που έχει. Γιατρέ, μία τελευταία ερώτηση, γιατί μας τελειώνει και ο χρόνος. Ποιες είναι οι συνέπειες της μη αντιμετώπισης της πρόσθειας γοναλγίας, αν το αγνοήσουμε και δεν πάρουμε κάποια θεραπεία, είτε εναλλακτική φυσιοθεραπεία είτε χειρουργική θεραπεία? Αυτό φυσικά είναι ανάλογα με την αιτία που θα βρει ο εξειδικευμένος ορθοπαιδικός. Αλλά είναι πάντα προτιμότερο όταν αρχίζει και νιώθει πόνο στο μπροστινό μέρος του γόνατος να πάρει τη γνώμη του εξειδικευμένου ορθοπαιδικού. Πολλές φορές είτε το καθυστερεί, είτε δυστυχώς έχει πάρει λάθος συμβουλή και το αμελεί. Μπορεί να αποφύγει πολλά δυσάρεστα γεγονότα μόνο και μόνο βελτιώνοντας κάποια λάθος τεχνική που κατέχει κατά την κίνηση. Κάνεις κάποια δηλαδή ουσιαστικά βήματα βελτίωσης σε αυτό το τομέα, μπορεί να καθυστερήσει σημαντικά την πιθανότητα κάποιου μελλοντικού χειρουργείου. Και αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα, το πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η σωστή φυσιοθεραπεία για το θέμα πρόσθετας γοναλγίας. Εάν υπάρχει ζημιά στο χόνδρο, θα χρειαστεί πιο πολύ χειρουργείο. Εάν υπάρχει δυσπλασία ή δυσμορφολογία των οστών που προκαλούν αστάθεια, είναι δυστυχώς πιο πολύ προς χειρουργείο. Αν είναι μόνο ο αθλητής έχει κάποιο πόνο και είναι επειδή έχει κάποια μικροαστάθεια επιγονατίδας, δεν την κρατάει σταθερά κατά την κίνησή του, ή υπάρχει αυτή η φλεγμονή στο λίπος, στο χώπιστα, αυτά μπορούμε με σωστό ασκησιολόγιο να τα βελτιώσει σε σημείο που να μην χρειαστεί να κάνει τίποτε άλλο. Αλλά αυτές οι ασκήσεις είναι σαν να μαθαίνουμε να περπατάμε ξανά. Χρειάζεται πολλή επίβλεψη από κάποιον εξειδικευμένο στο θέμα της επιγονατιδομεριαίας άρθρωσης για να μπορέσει να του δώσει του συγκεκριμένου ασθενή τις κατάλληλες ασκήσεις για να βελτιώσει το συγκεκριμένο πρόβλημα που έχει αυτός ο ασθενής. Γιατί δεν είναι όλοι μας το ίδιο. Έτσι, πολύ σωστά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατρέ. Νομίζω καλύψαμε αρκετά, αλλά νομίζω να μας δώσετε και την ιστοσελίδα σας, γιατί έχετε πολλές πληροφορίες εκεί. Οι τελεθεατές μας μπορούν να επισκεφτούν την ιστοσελίδα σας και να αποταθούν και μαζί σας, αν χρειαστεί. Πολύ ευχαρίστως. Η ιστοσελίδα είναι www.theodoridis.kneesurgeon.gr. Υπάρχει και η αγγλική έκδοση. Φυσικά αν βάλουν Αντώνη Θεοδωρίδη στην Google θα βγαίνω εκεί και μπορούν να δουν και τις αξιολογήσεις και οτιδήποτε πληροφορίες θέλουν για μένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατρέ, και πάλι. Η συνεισφορά σας είναι τεράστια και θα χαρούμε πολύ να σας έχουμε και πάλι στην εκπομπή Υγεία και Ευεξία για να μιλήσουμε για ένα ακόμη θέμα της ειδίκευσής σας. Να σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εμείς θα τα πούμε και πάλι την άλλη εβδομάδα με ένα καινούριο φιλοξενούμενο και ένα καινούριο θέμα. Καλό σας βράδυ.